και το ακρίβω. Το b-boy name μου είναι b-boy S-Kicks. Χορεύω 7 χρόνια. Τους Throwdown τους γνώρισα το Στάμι από το 2008. Μεγάλος δάσκαλος, φίλος, πολύ καλός χορευτής. Πρώτη μου επαφή την είχα με τον Στάμι το 2001, όταν ξεκίνησα δηλαδή, λίγο καιρό μετά. Ήταν και από τις πρώτες μου εμπνεύσεις για να συνεχίσω το breaking. Είχα την τιμή να γνωρίσω με τον Νίκο, γιατί τον θεωρώ έναν από τους καλύτερους b-boys παγκοσμίως, όλων των εποχών. Χορεύω γύρω στα 18 χρόνια. Ξεκίνησα το 1997 στην πρώτη σχολή χορού στην Ελλάδα. Ήμουν από τους πρώτους μαθητές. Χορεύω από το 2001, οπότε με το βάλεις κάτω είναι 13 χρόνια. Ο Στάμις μας είχε πει ότι η Throwdown ήταν μια από τις καλύτερες ομάδες που υπήρχε στα έτης. Λόγω του YouTube έχουμε δει κιόλας βίντεο που το αποδεικνύουν αυτό. Τα κύρια μέλη της ομάδας, ο Στάμις και ο αδερφός του ο Νίκος, ήταν Έλληνες κιόλας, δηλαδή Έλληνο-Σουηδοί, και μας θυμάμαι πάρα πολύ αυτό για το λόγο ότι έκαναν representing και την Ελλάδα στην ουσία. Γενικώς εγώ σαν πρότυπο, μου αρέσει πολύ το στυλ που έχουν, γιατί είναι τα στυλ που ξεχωρίζουν στην Ευρώπη, γενικώς και παγκοσμίως.